Η εργασία ανάλυση των ηλεκτρονικών υπηρεσιών που διαθέτουν οι διαδικτυακοί τόποι 10 αντιπροσωπευτικών ελληνικών επιχειρήσεων κατασκευαστικής βιομηχανίας και η σύγκρισή τους με 5 επιχειρήσεις του εξωτερικού εκπονήθηκε από τους μεταπτυχιακούς φοιτητές Κούκουνα Μαρία και Μπίμ Παναγιώτη. Στην αρχή θα παρουσιαστούν οι 10 ελληνικές κατασκευαστικές εταιρείες, οι 5 διεθνείς. Στη συνέχεια θα παρουσιαστεί το δείγμα, θα καθοριστούν τα κριτήρια αξιολόγησης, θα αξιολογηθούν οι εταιρείες και στο τέλος θα εξαχθούν συμπεράσματα. Οι ελληνικές εταιρείες που θα εξεταστούν είναι η Αθωνική, ο Άκτορας, η Έδρας Ψαλίδας, η Ιντρακάτ, η Μηχανική, η Οικοδομήν, ο Όμιλος Βιοτέρ, η Τέρνα, η Τέχνεργα και η JP Avax. Στην ιστοσελίδα της Αθωνικής, τα κυριότερα σημεία είναι η δυνατότητα σύνθετης αναζήτησης του ακινήτου προς πώληση βάσει συγκεκριμένων κριτηρίων, οι φωτοαγγελίες των ακινήτων, η ύπαρξη newsletter, αλλά μειονέκτημα είναι η εμφάνιση της ιστοσελίδας μόνο στα ελληνικά. Στην ιστοσελίδα του Άκτορα υπάρχει δυνατότητα γενικής αναζήτησης στο site και εξειδικευμένης αναζήτησης των έργων της εταιρείας βάσει συγκεκριμένων κριτηρίων. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον παρουσιάζει η ενότητα καριέρα που έχει και η διάθεση του site είναι στα ελληνικά και στα αγγλικά. Η ιστοσελίδα της Έδρας Ψαλίδας προσφέρει ευκαιρίες καριέρας, φόρμα επικοινωνίας, διατίθεται σε 2 γλώσσες ελληνικά και αγγλικά, αλλά στα μειονεκτήματα είναι η μη ευδιάκριτη θέση των ενωτήτων links, ευκαιρίες απασχόλησης, επικοινωνία και sitemap. Στην ιστοσελίδα της Intracat, ιδιαίτερο ενδιαφέρον παρουσιάζουν οι ευκαιρίες καριέρας που διαθέτει, η φόρμα επικοινωνίας που έχει και η διάθεση του site στα ελληνικά και στα αγγλικά. Στην ιστοσελίδα της Μηχανικής, ιδιαίτερο ενδιαφέρον έχουν οι βίντεο παρουσιάσεις των έργων που έχει κατασκευάσει η εταιρεία, οι θέσεις εργασίας που προσφέρει μέσω της ιστοσελίδας, ότι η ιστοσελίδα προσφέρεται σε 3 γλώσσες, ελληνικά, αγγλικά και ρώσικα. Αλλά στα μειονεκτήματα είναι το site είναι δύσχριστο και οι πληροφορίες είναι διάσπαρτες. Η ιστοσελίδα της Οικοδομήν προσφέρει ηλεκτρονική υπηρεσία για συνεργάτες μόνο, όπου την ονομάζει περιοχή συνεργατών, φόρμα επικοινωνίας με την εταιρεία, διασύνδεση με ιστοσελίδες κοινωνικής δικτύωσης και η ιστοσελίδα προσφέρεται σε 3 γλώσσες, ελληνικά, αγγλικά και ρώσικα. Η ιστοσελίδα του Ομίλου Βιοτέρ προσφέρει αναζήτηση στο site, φόρμα επικοινωνίας, υπηρεσία RSS feeder, διατίθεται σε 2 γλώσσες, ελληνικά και αγγλικά, αλλά στα μειονεκτήματα του site είναι η μη τακτική ενημέρωση και η ύπαρξη μη λειτουργικών ενωτήτων. Στην ιστοσελίδα της Τέρνα προσφέρεται γενική αναζήτηση στο site για την εταιρεία, υπάρχει λίστα επιλογής μετάβασης σε ιστοσελίδα συγκεκριμένης εταιρείας του ομίλου, διατίθεται newsletter, φόρμα επικοινωνίας και η ιστοσελίδα παρέχεται σε ελληνικά και αγγλικά. Η ιστοσελίδα της Τέχνεργα προσφέρει αναζήτηση στο site και εξειδικευμένη αναζήτηση μέσω συγκεκριμένου άρθρου, δυνατότητα πρόταση της ιστοσελίδας σε φύλλο, φόρμα αποστολής βιογραφικού, φόρμα επικοινωνίας. Η ιστοσελίδα διατίθεται σε ελληνικά και αγγλικά, αλλά στα αρνητικά είναι η μη συστηματική ενημέρωση της ενότητας, άρθρα και νέα. Μέσα από την ιστοσελίδα της JP Avax προσφέρεται real-time ηλεκτρονική υπηρεσία προμηθειών, κατασκευαστικό γλωσσάρι, εκτενής ανάλυση των οικονομικών της εταιρείας, newsletter, αναζήτηση εργασίας και κατάθεση βιογραφικού, φόρμα επικοινωνίας, διασύνδεση με το Google Map και η ιστοσελίδα προσφέρεται σε ελληνικά και αγγλικά. Οι ξένες εταιρείες που θα εξεταστούν είναι η Balfour Beatty, η Bechtel, η CCCC, η Hochtief και η Vinci. Η ιστοσελίδα της Balfour Beatty προσφέρει τη δυνατότητα παρακολούθησης της δυναμικής πορείας της μετοχής της εταιρείας, αναζήτηση των εταιρεών του ομίλου εισάγοντας συγκεκριμένα κριτήρια, δυνατότητα εποπτείας των έργων της εταιρείας μέσω Interactive Map, ενότητα blog, διασύνδεση με ιστοσελίδες κοινωνικής δικτύωσης, υπηρεσίες content feeds και email update service. Η ιστοσελίδα διατίθεται και σε μορφή mobile site, ενώ δυστυχώς παρουσιάζεται μόνο στα αγγλικά.
Η ιστοσελίδα της Bechtel προσφέρει δυνατότητα αναζήτησης στο site, ενότητα καριέρας, υπηρεσία newsletter και φόρμα επικοινωνίας, δυνατότητα διασύνδεσης με ιστοσελίδες κοινωνικής δικτύωσης, ξεχωριστή ηλεκτρονική υπηρεσία για τους προμηθευτές και τους εργολάβους της εταιρείας, ενώ η ιστοσελίδα διατίθεται μόνο στα αγγλικά. Η CCCC διαθέτει μια αρκετά αργή ιστοσελίδα, με ορισμένες σελίδες της να μην παρουσιάζονται καλά, ενώ κάποιες άλλες να εμφανίζονται μόνο στα κινέζικα. Παρ' όλα αυτά διαθέτει υπηρεσία άρεσης ενημέρωσης και αναζήτησης στο site. Επίσης, προσφέρεται ημερολόγιο συμβάντων, ενώ σε γενικές γραμμές η ιστοσελίδα μπορεί να χαρακτηριστεί αρκετά περίπλοκη. Η Hotstreet διαθέτει μια πολύ εύχρηστη και καλά οργανωμένη ιστοσελίδα. Μέσω newsletter ή Twitter, οι επισκέπτες ενημερώνονται για τυχόν ανακοινώσεις και εξελίξεις της εταιρείας. Διατίθεται ημερολόγιο μελλοντικών συμβάντων στην ιστοσελίδα και interactive cards με τις τοποθεσίες των υποκαταστημάτων της εταιρείας. Τέλος, η ιστοσελίδα διατίθεται εκτός από τα αγγλικά και στα γερμανικά. Η Vinci διαθέτει μια εύχρηστη και φιλική προς το χρήστη ιστοσελίδα με μηχανή αναζήτησης. Δυνατότητα προσαρμοσμένου προσωπικού λογαριασμού για τους υποψήφιους εργαζομένους, με δυνατότητα αναζήτησης εργασίας και παρακολούθηση των ανακοινώσεων της εταιρείας. Επίσης, η ιστοσελίδα διαθέτει e-shop, που περιέχει από μινιατούρες μηχανημάτων της εταιρείας μέχρι ρούχα με το λογότυπό της, ενώ επίσης υπάρχει δυνατότητα live streaming της Γενικής Συνέλευσης των Μετόχων και κατάθεση ψήφου στην ψηφοφορία online. Υπάρχει δυνατότητα σύνδεσης με τοπικό intranet μέσω προσωπικού λογαριασμού και υπηρεσία ενημέρωσης RSS. Η ιστοσελίδα διατίθεται εκτός από τα αγγλικά και τα γαλλικά και στα γερμανικά. Τα κριτήρια αξιολόγησης σύμφωνα με τα οποία θα γίνει η σύγκριση των ιστοσελίδων των εταιριών του δείγματος είναι η πληρότητα πληροφόρησης, η απλή δομή ιστοσελίδας, η δυνατότητα διατήρησης επικοινωνίας και η αυτόματη ενημέρωση του ενδιαφερόμενου, οι προσφερόμενες online υπηρεσίες, η σύνδεση με τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, η παρουσίαση επαρκών οικονομικών στοιχείων, η παροχή ηλεκτρονικών υπηρεσιών για έβρεση εργασίας και τέλος η υποστήριξη mobile site. Στον πίνακα παρουσιάζονται οι ελληνικές εταιρείες, οι οποίες βαθμολογούνται με άριστα το 3 ως προς το βαθμό ικανοποίησης των κριτηρίων αξιολόγησης του δείγματος. Όπως προκύπτει από τον προηγούμενο πίνακα, η πλειοψηφία των ιστοσελίδων των ελληνικών κατασκευαστικών εταιρεών του δείγματος ικανοποιεί σε μεγάλο βαθμό τα κριτήρια ως προς την πληρότητα του περιεχομένου τους με επαρκή παρεχόμενα οικονομικά στοιχεία για κάθε εταιρεία, διατηρώντας όμως ταυτόχρονα και την απλή της δομή. Η πλειοψηφία των ελληνικών εταιρεών υστερεί σε μεγάλο βαθμό στην παροχή online ειδικών υπηρεσιών, με εξαίρεση την προσπάθεια που γίνεται στις ιστοσελίδες των εταιρεών Οικοδομήν και JMP Avax αντίστοιχα. Παρόμοια όμως εικόνα παρουσιάζεται και στον τομέα της κοινωνικής δικτύωσης, όπου οι ελληνικές ιστοσελίδες μειονεκτούν πλήρως. Εξαιρείται η ιστοσελίδα της εταιρείας Οικοδομήν και εν μέρει της Τέχνεργα, η οποία δίνει τη δυνατότητα πρότασης της ιστοσελίδας σε φύλλο μέσω email. Ενδιάμεση εικόνα ικανοποίησης παρουσιάζεται σε ό,τι αφορά τη δυνατότητα αναζήτησης και έβρεσης εργασίας και τη διατήρηση επικοινωνίας και αυτόματης ενημέρωσης του χρήστη. Καλύτερη θέση καταλαμβάνει η εταιρεία Οικοδομήν ως προς το πρώτο κριτήριο και η JMP Avax και η Μηχανική ως προς το δεύτερο. Τέλος, καλύτερη συνολική εικόνα συγκεντρώνει η ιστοσελίδα της εταιρείας JMP Avax και τη χειρότερη Μηχανική. Στον πίνακα παρουσιάζονται οι ξένες εταιρείες και η βαθμολογία που συγκεντρώνουν με άριστα το 3 ως προς το βαθμό ικανοποίησης των κριτηρίων αξιολόγησης. Όπως προκύπτει από τον προηγούμενο πίνακα, σχεδόν όλες οι ιστοσελίδες των ξένων κατασκευαστικών εταιρεών του δείγματος προσφέρουν πληρότητα στην ενημέρωση, απλή δομή ιστοσελίδας, επαρκή οικονομικά στοιχεία, δυνατότητα αναζήτησης και έβρεσης εργασίας μέσω της ιστοσελίδας και διατήρηση επικοινωνίας με αυτόματη ενημέρωση για τους ενδιαφερόμενους. Σε ό,τι αφορά τις ειδικές online υπηρεσίες, τέτοιες προσφέρουν κυρίως οι εταιρείες Hotstreet και Vinci, ενώ οι υπηρεσίες κοινωνικής δικτύωσης οι εταιρείες Balfour Beatty, Bechtel και Vinci. Αξιοσημείωτο είναι
ότι την υπηρεσία υποστήριξης του ιστοστόπου για κινητά προσφέρει μόνο η εταιρεία Balfour Beatty. Τέλος, από τη γενική σύγκριση των ξένων εταιρείων του δείγματος, ως καλύτερη μπορεί να αξιολογηθεί η ιστοσελίδα της εταιρείας Vinci και ως χειρότερη εκείνη της CCCC. Σε αυτό το σημείο παρουσιάζονται συγκεντρωτικά οι βαθμολογίες που έχουν λάβει οι ελληνικές και ξένες ιστοσελίδες των κατασκευαστικών εταιρειών του δείγματος. Από τον συνοπτικό συγκριτικό πίνακα όλων των εταιρειών παρατηρείται μια μεγάλη διαφορά στις παρεχόμενες ηλεκτρονικές υπηρεσίες μεταξύ των ελληνικών και των ξένων εταιρειών. Στα κριτήρια της πληρότητας της πληροφόρησης, της απλής δομής ιστοσελίδας και παροχής επαρκών οικονομικών στοιχείων, σχεδόν όλες οι ιστοσελίδες παρέχουν πολύ καλές υπηρεσίες. Στα κριτήρια όμως των online υπηρεσιών, της κοινωνικής δικτύωσης, της αναζήτησης εργασίας και της υποστήριξης mobile site, οι ελληνικές υστερούν αρκετά σε σχέση με τις ξένες. Αντίθετα, στο κριτήριο της διατήρησης επικοινωνίας με αυτόματη ενημέρωση, οι ελληνικές συμβαδίζουν με τις ξένες, αλλά οι προσφερόμενες υπηρεσίες όλων μπορούν να χαρακτηριστούν μέτριες. Σαν γενικό συμπέρασμα από την ανάλυση και την αξιολόγηση του δείγματος, εξάγεται ότι θα πρέπει οι εταιρείες να συμβαδίσουν με τις απαιτήσεις της εποχής. Δηλαδή, θα πρέπει να στραφούν προς τις νέες ανερχόμενες ηλεκτρονικές υπηρεσίες, όπως είναι η κοινωνική δικτύωση, η συνεχής και αδιάλειπτη ενημέρωση των ενδιαφερόμενων, παραδείγματος χάρη μέσω RSS ενημέρωσης ή μέσω mailing list ή με μήνυμα στο κινητό, οι online υπηρεσίες όπως είναι το e-shop, η δυνατότητα παρακολούθησης συνεδριάσεων από το ίντερνετ με συμμετοχή στις online ψηφοφορίες και τέλος, εξαιτίας και της παγκοσμιοποίησης, η αναζήτηση εργασίας θα πρέπει να γίνεται πλέον μέσω ίντερνετ.